Και για δείτε τώρα μια δεύτερη νιώτη που τα σπάει. Για να δούμε. Λοιπόν, αυτή η γυναίκα έχει γίνει, Άννα μου, κυρίες και κύριοι, viral στο TikTok, γιατί είναι 93 ετών και δείχνει 50. Και μοιράζεται μαζί με τους ακόλουθους 50 δεν δείχνει, μη μας τρελάνεις τώρα κι εσύ. Αλλά δείχνει πολύ νεότερη. Είναι 93 χρονών. 20 χρόνια. Και η ίδια πιστεύει ότι δείχνει και δρά όπως μία 50. Και οφείλονται σε ορισμένες φυσικές θεραπείες για την υγεία που χρησιμοποιεί η ίδια. Κάθε πρωί, λέει, πρέπει να πίνεις απαραίτητα, είτε άντρας είτε γυναίκα, λεμόνι με ginger. Λεμόνι. Το νοτικό της γύρανσης για υγιές δέρμα και για μαλλιά. Πώς το κάνει το ginger, να μας πει τη συνταγή, τι να το κάνω. Πριν από οτιδήποτε, πριν από το πρωινό, πριν οποιαδήποτε άσκηση, πίνεις, λέει, ένα ποτήρι χλιαρό νερό και επαναλαμβάνεις με λεμόνι και ginger. Λοιπόν, εδώ αυτή η εκπομπή... Βάζοντας ομή πατάτα μέσα στο στατικό αυτό, για ενδυνάμωση περισσότερο. Βάζεις και πατάτα μέσα στο ginger? Ναι. Τα βάζεις στο φούρνο μετά? Όχι, τα πίνεις. Καλά. Τα πίνεις, εννοείται. Πες το να ακούσει ο κόσμος, τι θα κάνουμε. Βεβαίως. Λοιπόν, θα σας δώσουμε λεπτομέρειες για τη συνταγή, γιατί εμείς εδώ δεν κοροϊδεύουμε. Ό,τι είναι. Το έχουμε όλα τα infos, λέει η συγκεκριμένη κυρία. Το σπιτικό έλαιο δεντρολίβανου είναι ο μοναδικός τρόπος... Μας τα λες ένα-ένα. Άλλο tip. Ναι, για να μην έχουμε λίγο suspense. Έτσι, για πες. Λοιπόν, το σπιτικό έλαιο δεντρολίβανου είναι ο μόνος τρόπος για να ανακτήσετε υγιή μαλλιά, αν τα έχετε βάψει ποτέ. Εδώ έχω τη hair expert που μου τα λέει. Θα κοιτάξω τη γυναίκα από την άλλη μεριά του πλανήτη. Επίσης, για το σώμα, τονίζει ότι είναι καλό να χρησιμοποιείς πρωτόγαλα. Το πρωτόγαλα, δηλαδή βοηδών, έχει την πιο ισχυρή μορφή θρεπτικών συστατικών για να βοηθήσουν, για να διατηρήσουν οι γυναίκες ένα υγιές βάρος και να σταματήσει το φούσκωμά της. Εμείς έχουμε εδώ το πρωτόγαλα των donkeys, των γαϊδουριών δηλαδή. Έτσι, Ελλάδα, Ελλαδάρα, Σαντορίνη, γαϊδούρια. Πρώτες ύλες πάνω απ' όλα. Λοιπόν, όντως, αστειεύομαι βέβαια, όντως η γυναίκα αυτή είναι εκπληκτική. Έτσι, και το είδατε και εσείς αγαπημένοι τηλεθεατές. Φινετσάτη, σε φόρμα. Αλλά νομίζω ότι σε αυτό ευθύνεται πολύ και η κατάσταση που νιώθει ψυχολογική. Όταν λοιπόν ζεις όμορφα, έχεις θετική ενέργεια και ο οργανισμός σου ανταποκρίνεται ως προς αυτό. Προπαντός. Έτσι δεν είναι? Λάμπεις, γιατί η γυναίκα λάμπει, το είδαμε. Εννοείται. Ωραία. Και εννοείται ότι υπάρχουν και μερικά tips που στον κάθε οργανισμό όμως να πούμε, γιατί εδώ ναι, σας λέμε δεντρολίβανο, σας λέμε ginger και λεμόνι κτλ. Αλλά κάποιοι άνθρωποι μπορεί να έχουν δυσανεξία ή οτιδήποτε. Εμείς απλά τα αναφέρουμε εδώ ως πληροφορία. Έτσι. Όχι ως προτροπή. Αυτό θέλω να το διευκρινίσω. Παίζει ρόλο και ο χώρος, έτσι. Δηλαδή, είναι άλλο όταν μένεις σε μια πόλη και άλλο όταν μένεις σε ένα χωριό, σε ένα νησί. Είναι αλλιώς ο καθαρός αέρας, παίζουν ρόλο. Ναι, βέβαια. Και... βέβαια. Εγώ λέω το εξής. Δεν λέμε στον κόσμο πηγαίνετε να πιείτε λεμόνι και ginger. Τους μεταφέρουμε όμως μία είδηση η οποία ανταποκρίθηκε πολύ θετικά σε μία κυρία στα 93 της και το είδατε. Αυτά μας λέει η ίδια. Οφείλω να το διευκρινίζω αυτό γιατί ξέρεις, από αύριο θα αρχίσουν να παίρνουν τσάντες λεμόνια και θα στίβουν για να πίνουν. Και θα δεις να πέφτει πίεση. Το έκανα και εγώ αυτό. Θα σας το πω. Όλη την ουρά. Βλέπω εγώ να υπάρχει ουρά στους πάντους με τα λεμόνια και με τα ginger, έτσι. Το έκανα αυτό με το λεμόνι και ξαφνικά έχασα τον κόσμο όλο. Λοιπόν, είμαστε πολύ προσεκτικοί. Εδώ βλέπεις κάτι συναδέλφισές σου έχουν γίνει λειψιδρία στο τέλος θα γίνει, με τα μπότοξ και αυτά, άντρες και γυναίκες. Και δεν ξέρεις. Όχι, εγώ σηκώνω αυτή, τη βλέπεις.